Καλησπέρα σας. Θα ξεκινήσουμε τώρα τη δεύτερη συνεδρία της ημερίδας μας. Θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω και να ευχαριστήσω και την κυρία Σταφυλά, την πρόεδρο της Οργανωτικής Επιτροπής, και την κυρία Φαλιάκου, την πρόεδρο της Επιστημονικής. Όπως γνωρίζετε, το νοσοκομείο μας επενδύει σημαντικά στο ακαδημαϊκό και επιστημονικό κομμάτι και υποστηρίζει όλες αυτές τις ημερίδες, οι οποίες έχουν σαν στόχο την συνεχιζόμενη ιατρική εκπαίδευση του ιατρικού αλλά και του νοσηλευτικού μας προσωπικού και παράλληλα την ανάδειξη των δυνατοτήτων και της επιστημονικότητας που μπορούμε να παρέχουμε σε κάθε μία ειδικότητα. Σε αυτά τα πλαίσια, λοιπόν, βρίσκεται και η σημερινή τέταρτη επιστημονική ημερίδα σε ό,τι αφορά τον καρκίνο του μαστού. Και θα δώσω το λόγο στην κυρία Σταφυλά για να ξεκινήσουμε την συνεδρία μας. Να παρακαλέσω τον κύριο Γροσομανίδη να πάρει το λόγο, το διευθυντή της τέταρτης κλινικής μαστού. Εδώ στο Μητέρα έχουμε τέσσερις κλινικές μαστού. Η τέταρτη είναι η τελευταία. Με τον κύριο Γροσομανίδη, τον κύριο Χατζόπουλο και την κυρία Παρασκευάκου γνωριζόμαστε πολλά χρόνια και ήταν πάντα έτσι η κρυφή επιθυμία όλων να συνεργαστούμε κάποια στιγμή. Αλήθεια είναι αυτό. Όταν λοιπόν μου έκανε την πρόταση ο κύριος Γροσομανίδης πριν από 6 μήνες να ενταχθώ στην κλινική τους, το αποδέχτηκα με πολύ μεγάλη χαρά και χαίρομαι γιατί βρίσκομαι σε ένα χώρο πολύ δημιουργικό και πιστεύω ότι και με τους συναδέλφους από την τέταρτη κλινική και με τους υπόλοιπους συναδέλφους από όλες τις κλινικές μας του μπορούμε να κάνουμε μεγάλα πράγματα στο νοσοκομείο Μητέρα. Καλημέρα. Ευχαριστώ το Προεδρείο Βάνια, σε ευχαριστώ πολύ. Το ξέρεις ότι χρόνια ήθελα να συνεργαστούμε και να δουλέψουμε παρέα. Εγώ θα αναφερθώ σε ένα δύσκολο θέμα, σε μια με ενδεχομένως τραγική ιστορία, στον καρκίνο του μαστού στην κύηση. Ορίζεται ως ο καρκίνος στην κύηση, τη γαλουχία και ως και ένα έτος μετά τον τοκετό. Αφορά μία στις 3 με 10.000 εγκυμοσύνες, αν και φαίνεται ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια αυξημένη τάση και αυτό λόγω της τάσης που έχουν οι γυναίκες σήμερα να κάνουν την πρώτη τους εγκυμοσύνη σε μεγαλύτερη ηλικία. Σκεφτείτε ότι το 2000 η μέση ηλικία της πρώτης κύησης ήταν τα 24 χρόνια και 15 χρόνια αργότερα, το 2015, ο μέσος όρος είχε ανέβει στο 26. Οι ασθενείς, οι φορείς μάλλον των γονιδιακών μεταλλάξεων BRCA1 έχουν αυξημένο κίνδυνο να αναπτύξουν καρκίνο του μαστού κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Τα περιστατικά αυτά δυστυχώς έχουν υψηλά ποσοστά υποτροπής 2 με 3 χρόνια κιόλας μετά τη διάγνωση. Η διαχείρισή τους αποτελεί πρόκληση και θα πρέπει να γίνεται από διεπιστημονική ομάδα με βάση εθνικές και διεθνείς κατευθυντήριες οδηγίες. Εμείς ακόμα εθνικές κατευθυντήριες οδηγίες δεν έχουμε, αλλά ακολουθούμε τις μεγάλες αμερικάνικες ή ευρωπαϊκές οδηγίες. Ενδιαφέρον στη βιβλιογραφία έχει το γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει τάση να διαχωρίσουμε τα περιστατικά αυτά. Στις γυναίκες, δηλαδή, με καρκίνο του μαστού αμυγός κατά τη διάρκεια της κύησης και σε εκείνες οι οποίες θα παρουσιάσουν καρκίνο του μαστού κατά την postpartum περίοδο, δηλαδή την περίοδο μετά το τοκετό, 5 έως και 10 χρόνια μετά το τοκετό. Και η ανάγκη αυτή προκύπτει από την διαφορετική πρόγνωση που έχουν αυτά τα περιστατικά. Και πράγματι, αν δει κανείς σε μια μεγάλη μετανάλυση την πρόγνωση που έχουν τα περιστατικά στην postpartum περίοδο, θα δούμε ότι σε αυτά τα περιστατικά η πρόγνωση είναι δυσμενέστερη και ο κίνδυνος μεταστατικής νόσου διπλάσιος. Σε αντίθεση με τα περιστατικά καρκίνου μαστού κατά τη διάρκεια της κύησης, όπου η πρόγνωση δεν φαίνεται να διαφοροποιείται σε σχέση με τον καρκίνο του μαστού σε νέες μη έγκυες γυναίκες. Γνωρίζουμε όλοι ότι κατά την περίοδο της εγκυμοσύνης αυξάνουν τα επίπεδα εστρογόνων, προγεστερόνης και προλακτίνης, με αποτέλεσμα να έχουμε αύξηση του δικτύου των γαλακτοφόρων πόρων και διάταση αυτών, αύξηση της αγκίωσης του μαστού γενικά,
υπερπλασία και διαφοροποίηση των επιθυλιακών κυττάρων, τα οποία προετοιμάζονται στο να παράξουν πρωτόγαλα και γάλα στη συνέχεια. Ο ρόλος της εγκυμοσύνης είναι διπλός. Μπορεί να είναι προστατευτικός, και αυτό σχετίζεται με την ηλικία της πρώτης κοίησης. Αν λοιπόν μια γυναίκα μείνει έγκυος σε ηλικία κάτω των 20 ετών, αμέσως μειώνει τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου του μαστού στο μέλλον κατά 50%. Ενώ για κάθε επιπλέον εγκυμοσύνη, ο κίνδυνος αυτός μειώνεται επιπλέον 10%. Αντίθετα, γυναίκες οι οποίες έχουν επιλέξει να κάνουν την πρώτη εγκυμοσύνη σε μεγαλύτερη ηλικία και μάλιστα μεγαλύτερη των 35 ετών, φαίνεται να έχουν έναν αυξημένο κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου του μαστού. Τα καρκινώματα αυτά ως επιτοπλίστων έχουν πιο επιθετική συμπεριφορά και η διάγνωσή τους δυστυχώς γίνεται σε πιο προχωρημένο στάδιο. Σκεφτείτε το 50% οι μισές γυναίκες που θα διαγνωστούν με καρκίνο μαστού στην εγκυμοσύνη έχουν ήδη λεμφαδενική διήθηση. Είναι καρκινώματα λιγότερο συχνά luminal A και περισσότερο συχνά τριπλά αρνητικά. Είναι χαμηλής διαφοροποίησης ως επιτοπλίστων πορογενή. Λιγότερο συχνά εκφράζουν υποδοχή συστρογόνων και προγεστερόνης, υπερεκφράζουν την ογκοπρωτεΐνη χερτού και, όπως είπα, συνήθως τριπλά αρνητικά. Η διάγνωσή τους γίνεται δύσκολη, καταρχήν λόγω των φυσιολογικών αλλαγών που έχουμε στο μαστό κατά την κοίηση. Ο μαστός αυξάνει σε μέγεθος, υπάρχει υπερπλασία του αδένα, αποκτά μια οζώδη μορφολογία, αυξάνει η περιεκτικότητά του σε νερό, αυξάνει η πυκνότητά του. Έτσι λοιπόν η κλινική εξέταση του μαστού είναι δυσχερής. Και η ίδια γυναίκα δυνατή να αξιολογήσει αλλαγές στο στήθος της. Αν σε αυτά συμπεριλάβουμε και τη συστολή που υπάρχει στη χρήση της ακτινοβολίας κατά την περίοδο της εγκυμοσύνης, καθυστερημένη διάγνωση και άρα χειρότερη πρόγνωση. Συνήθως τα περιστατικά αυτά εμφανίζονται με μια ψηλαφυτή μάζα στο μαστό ή τη μασχάλη, με ένα έκρημα θηλής τις περισσότερες φορές αιμορραγικό, ενώ δεν είναι σπάνια η εμφάνιση δήματος ερυθρότητας και διάχυτης διόγκωσης του οργάνου, μια χαρακτηριστική κλινική εικόνα του φλεγμονώδους καρκίνου. Θα πρέπει να τα διαφοροδιαγνώσουμε από άλλες οντότητες, είτε καλοήθηση ή άλλες κακοήθειες όπως σαρκώματα ή λεμφώματα. Όσο δύσκολη και δυσχερής είναι η κλινική εξέταση, άλλο τόσο δύσκολη και δυσχερής γίνεται και η απεικόνηση. Άλλωστε, αναφερόμαστε σε νέες γυναίκες, γυναίκες που ούτως ή αλλιώς έχουν πυκνούς μαστούς. Αν σε αυτό προσθέσουμε και τις μεταβολές, τις φυσιολογικές μεταβολές της εγκυμοσύνης, η μαστογραφία αμέσως έχει μια ευαισθησία 78%, χαμηλότερη από ό,τι συνήθως. Δεν αντενδείκνεται ως εξέταση, ενδεχομένως όχι στο πρώτο τρίμηνο, το ευαίσθητο τρίμηνο της οργανογένεσης, αλλά φαίνεται ότι μαστογραφία μπορούμε να κάνουμε κατά το δεύτερο και το τρίτο τρίμηνο. Οι δύο λήψεις στον ένα μαστό έχουν χαμηλή ακτινοβολία για το μαστό, αμελητέα η δόση για το έμβριο, χρησιμοποιώντας και εξαρτήματα ακτινοπροστασίας στην κοιλιά και στην πίελο. Αυτή όμως είναι η εξέταση εκλογής, η περιχογράφημα μαστών. Υψηλή ευαισθησία, πολύ υψηλή, μπορεί να φτάσει και το 100%, ενώ μας δίνει την δυνατότητα για λήψη βιοπτικού υλικού υπό υπερηχογραφική καθοδήγηση. Εδώ θα ήθελα να σταθώ και να πω ότι χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή, ειδικά από εμάς που χρησιμοποιούμε τον υπέρηχο στην κλινική πράξη, αλλά και από τους συναδέλφους γυναικολόγους. Και θα θέλω να δείξω, δεν είναι καλή εικόνα, αλλά προσπαθήστε να δείτε, αυτή εδώ είναι μία αλλίωση η οποία έχει έναν οριζόντιο προσανατολισμό. Αυτό είναι ένα βασικό χαρακτηριστικό καλοήθων ευρημάτων γενικά. Όμως στην εγκυμοσύνη, σε ποσοστό 58%, άρα πολύ σημαντικό, συνδέεται με μια κακοήθεια, αναφέρεται σε μια κακοήθεια του μαστού. Και αυτό θέλει ιδιαίτερη προσοχή, ώστε να μην προσδιορίσουμε μια τέτοια εικόνα ως καλοήθεια και χάσουμε έναν καρκίνο. Η μαγνητική μαστών
τη χρησιμοποιούμε όλο ένα και περισσότερο σήμερα. Ξέρουμε ότι είναι ίσως η πιο αξιόπιστη εξέταση για την εκτίμηση της έκτασης της βλάβης και της πολυκεντρικότητας μιας κακοήθειας. Παρ' όλα αυτά, κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Η χρήση του σκιαγραφικού του γαδολινίου απαγορεύεται. Το γαδολίνιο είναι μια ουσία η οποία περνάει τον πλακούντα. Αυτονόητο είναι ότι στην εγκυμοσύνη και η πρινή θέση είναι δυσχερής για τη γυναίκα. Επιτρέπεται όμως κατά το θυλασμό. Με τη σύσταση για μια καλύτερη εικόνα να αδειάζει η γυναίκα το μαστό της πριν τη διενέργεια της εξέτασης και να μην θυλάσει για τις επόμενες 24 ώρες για τον κίνδυνο του γαδολινίου που μπορεί να περάσει στο μητρικό γάλα. Στο θυλασμό όμως έχουμε το εξής πρόβλημα. Το όργανο παρουσιάζει υπερεμία. Ο μαστός έχει μια αυξημένη πρόσληψη και η διάγνωση, τέλος πάντων, από τη μαγνητική μπορεί να είναι δυσχερής. Η απεικόνηση θα θέσει την υποψία. Η βιοψία θα δώσει τη διάγνωση. Έτσι, λοιπόν, μάζα στο μαστό ή τη μασχάλη, που επιμένει για πάνω από 2 εβδομάδες, χρήζει βιοψίας. Ακόμα κι αν έχουμε αρνητικά απεικονιστικά ευρήματα. Πρόκειται για μια διαδικασία η οποία είναι ασφαλής και προτιμότερο είναι να γίνεται με τοπική αναισθησία. Προτινόμενη μέθοδος είναι η κορ βιοψία υπό υπερχογραφική καθοδήγηση, ενώ έχουμε τη δυνατότητα να αξιολογήσουμε τους λεμφαδένες της μασχάλης υπερηχογραφικά και να κάνουμε μια παρακέντηση με λεπτή βελόνη, ώστε να έχουμε μια κυταρολογική εξέταση. Ο προβληματισμός είναι έντονο στο τι θα κάνουμε με τη σταδιοποίηση. Όπως είπαμε, αυτά είναι καρκινώματα τα οποία διαγιγνώσκονται σε πιο προχωρημένο στάδιο και όπως ισχύει και για το γενικό πληθυσμό, εντελεχή έλεγχο σταδιοποίησης θέλουν οι γυναίκες υψηλού κινδύνου, με κλινικά θετική μασχάλη, όγκους μεγάλους, τα 3 όγκους, επιθετική βιολογική συμπεριφορά και κλινικοεργαστηριακά ευρήματα τα οποία μπορεί να υπονοούν μεταστατική νόσο. Οπότε, αν απαιτείται μια ακτινογραφία θώρακος ώστε να αξιολογήσουμε αδράτο πνεύμονα, η αξονική απαγορεύεται καθ' όλη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Μαγνητική μπορούμε να κάνουμε χωρίς σκιαγραφική ουσία. Το ύπαρ που μας ενδιαφέρει μπορούμε κάλλιστα να το αξιολογήσουμε με έναν υπέρηχο κοιλίας, ο εγκέφαλος με μια μαγνητική, ενώ υπάρχουν αναφορές και για σπινθυρογράφημα οστών που θα μπορούσε να γίνει μέσα στην εγκυμοσύνη με πολύ μεγάλη προσοχή, καλή ενυδάτωση και ουροκαθετήρα, ούτως ώστε να αποφύγουμε τη συγκέντρωση του ραδιοφαρμάκου στην ουροδόχο κύστη. Εναλλακτικά, μια μαγνητική στη θωρακική και οσφυϊκή μοίρα. Καθ' όλη τη διάρκεια της περίοδου, αν θέλετε, της αξιολόγησης, της διάγνωσης, αλλά πολύ περισσότερο της θεραπείας, θα πρέπει να υπάρχει μια στενή συνεργασία με τον συνάδελφο γυναικολόγο και βέβαια παρακολούθηση του εμβρίου πριν και μετά τον όποιο θεραπευτικό χειρισμό. Τώρα, στη θεραπευτική αντιμετώπιση ισχύουν οι ίδιες κατευθυντήριες οδηγίες που ισχύουν για τις μη έγκυες γυναίκες, με κάποιες μικρές τροποποιήσεις για την προστασία του κύματος. Στόχος φυσικά και είναι η θεραπεία και δεν θα πρέπει να καθυστερεί η έναρξη του όποιου θεραπευτικού σχήματος εξαιτίας της εγκυμοσύνης. Η διακοπή της κύησης δεν είναι θεραπευτική. Είναι ξεκάθαρο, δεν βελτιώνει την πρόγνωση και αποτελεί εξατομικευμένη απόφαση. Αφού συζητήσουμε λεπτομερώς με τη γυναίκα, της εξηγήσουμε ποιοι είναι οι πιθανοί κίνδυνοι για το έμβριο από τη θεραπεία, ποια είναι η πρόγνωση για την ίδια και φυσικά αν υπάρχει μελλοντική δυνατότητα για επόμενη εγκυμοσύνη. Ο καρκίνος του μαστού απαιτεί τοπική θεραπεία και απαιτεί και συστηματική θεραπεία. Για την τοπική θεραπεία έχουμε τη χειρουργική, η οποία είναι μια ασφαλής θεραπευτική μέθοδος, σε όλα πλέον τα τρίμηνα της κύησης, με βάση τα τελευταία δεδομένα. Ο κίνδυνος ο αναισθησιολογικός είναι ελάχιστος, ενώ η επικουρική ακτινοθεραπεία θα μετατεθεί για μετά τον τοκετό. Στο δίλημα επέμβαση διατήρησης μαστού ή μαστεκτομή, φαίνεται ότι τα τελευταία χρόνια η επέμβαση διατήρησης μαστού σε αυτά τα περιστατικά είναι εφικτή, ασφαλής και κερδίζει όλο ένα και περισσότερο έδαφος.
Υπάρχει όμως ο προβληματισμός τι θα γίνει με την ακτινοθεραπεία, η οποία θα πρέπει να πραγματοποιηθεί εντός αποδεκτού χρόνου μετά το τοκετό. Για παράδειγμα, αν μια γυναίκα βρίσκεται στο πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης, θέλει να συνεχίσει την εγκυμοσύνη της και δεν απαιτείται το να γίνει χημειοθεραπεία, τότε η μαστεκτομή μάλλον είναι μονόδρομος. Όπως και να έχει, ανεξαρτήτως της χειρουργικής επιλογής, τα ποσοστά επιβίωσης είναι παρόμοια. Δεν έχουμε επίσημες κατευθυντήριες οδηγίες για την αποκατάσταση του μαστού σε περιπτώσεις μαστεκτομής, αλλά φαίνεται ότι η άμεση αποκατάσταση με τη χρήση διατατήρων είναι ασφαλής μέθοδος. Η αποκατάσταση με αυτόλογους κρυμνούς παραπέμπεται για μετά το τοκετό για τη μείωση του χειρουργικού χρόνου και των πιθανών επιπλοκών. Ενώ ό,τι αφορά τη διαχείριση της μασχάλης, η βιοψία του λεμφαδένα φρουρού με ραδιενεργό τεχνίτιο φαίνεται να είναι μια ασφαλής διαδικασία καθ' όλη τη διάρκεια της κύησης και θα πρέπει φυσικά να προτιμάτε από το λεμφαδενικό καθαρισμό για τις ασθενείς που είναι νημιδέν. Καλό θα είναι να ακολουθείτε το One Day πρωτόκολλο, το οποίο μας λέει ότι η γυναίκα θα πρέπει, η έγχυση μάλλον στη γυναίκα θα πρέπει του ραδιενεργού θα πρέπει να γίνεται την ίδια μέρα το πρωί. Και καλό θα είναι νωρίς το πρωί, πριν καν έτσι υπάρχει κίνηση στο τμήμα, να το πω έτσι, πυρηνικής ιατρικής. Η σήμανση με μπλε χρωστικές αντεντείκνυται, μπορούν να προκαλέσουν αλλεργίες στη μητέρα και δυσμενή έτσι, αποτελέσματα στο έμβριο, ενώ ο λεμφαδενικός καθαρισμός είναι για τις γυναίκες εκείνες οι οποίες έχουν κλινικά διηθημένους λεμφαδένες. Η ακτινοθεραπεία του μαστού απαιτεί 40 με 60 γκρέι, αδύνατον. Μετατίθεται για μετά τον τοκετό και βέβαια η μεγαλύτερη μελέτη αξιολόγησης ακτινοθεραπείας είναι η Ιαπωνική, μετά τη Χιροσίμα και τον Ναγκασάκι. Στη συστηματική θεραπεία, βασικός πυλώνας είναι η χημειοθεραπεία, η οποία είναι ασφαλής διαδικασία στο δεύτερο και τρίτο τρίμηνο της κύησης. Έχουμε μεγάλη εμπειρία και ασφάλεια από τις ανθρακυκλίνες, ενώ περιορισμένα αλλά ασφαλή είναι τα δεδομένα για τη χρήση ταξανών. Τα dose-den σχήματα, τα οποία γίνονται σήμερα, δεν φαίνεται να αυξάνουν τον κίνδυνο επιπλοκών της εγκυμοσύνης ή κινδύνους για το έμβριο. Ενώ τα μονοκλονικά αντισώματα, όπως το τραστούσμα, αντεντείκνυται καθ' όλη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, μπορεί να προκαλέσει ολιγάμνιο, σκελετικές ανομαλίες, ακόμα και νεογνικούς θανάτους. Η χημειοθεραπεία αντεντείκνυται πλήρως το πρώτο τρίμηνο. Ο κίνδυνος για συγγενείς διαμαρτυρίες είναι υψηλός σε σχέση με το γενικό πληθυσμό. Ένα ποσοστό που φαίνεται να εξομαλύνεται μετά το δεύτερο και κατά τη διάρκεια του τρίτου τριμήνου. Σε καμία όμως περίπτωση δεν θα πρέπει να καθυστερεί η έναρξη της συστηματικής θεραπείας. Αυτό είναι σημαντικό. Η χημειοθεραπεία θα πρέπει να σταματάει 3 με 4 εβδομάδες πριν από τον τοκετό, ώστε να έχουμε μείωση του κινδύνου λοιμόξεων και αιμορραγίας για τη μητέρα, αλλά και του κινδύνου καταστολής του μυελού του νεογνού. Και ιδανικά ο τοκετός θα πρέπει να προγραμματίζεται μετά την 34η εβδομάδα. Η ορμονοθεραπεία αντεντείκνυται στην εγκυμοσύνη. Γνωστό το τι μπορεί να προκαλέσει η ταμοξιφένη. Δεν έχουμε δεδομένα για τους αναστολείς αρωματάσεις, αλλά παρόλα αυτά και αυτή μετατίθεται για μετά τον τοκετό. Έτσι λοιπόν, ναι, εδώ στη γαλουχία ο γενικός κανόνας είναι να αποφεύγεται η γαλουχία σε γυναίκες που λαμβάνουν χημειοθεραπεία, αντιχέρα αγωγή ή ορμονοθεραπεία. Πολλά από αυτά τα φάρμακα εκρίνονται στο μητρικό γάλα. Ενώ σε ό,τι αφορά πάλι για το θυλασμό, φαίνεται ότι το χειρουργείο και η ακτινοβολία μειώνουν την παραγωγή γάλακτος και ειδικά κατά τη διάρκεια της ακτινοβολίας καλό θα είναι να αποφεύγεται ο θυλασμός για τους ενδεχόμενους κινδύνους μαστίτιδας. Τελειώνοντας, εδώ είναι συγκεντρωμένο έτσι, το πλάνο το θεραπευτικό που θα μπορούσαμε να ακολουθήσουμε ανάλογα με την φάση στην οποία βρίσκεται η εγκυμονούσα ή και μετά τον τοκετό. Αν κάτι έχουμε να κρατήσουμε από αυτή την παρουσίαση, μάζα στο μαστό ή τη μασχάλη που επιμένει για πάνω από 2 εβδομάδες χρήση βιοψίας. Το υπερηχογράφημα είναι η εξέταση εκλογής. Δεν θα πρέπει να καθυστερεί η θεραπεία.
Η χειρουργική μπορεί να γίνει πλέον σε όλα τα τρίμηνα, είναι μια ασφαλής διαδικασία. Η χημειοθεραπεία αντεδείκνυται αυστηρά στο πρώτο τρίμηνο της οργανογέννησης και θα πρέπει να σταματάει 3 με 4 εβδομάδες πριν τον τοκετό. Ορμονοθεραπεία, αντιχέραγωγή και ακτινοθεραπεία αντεδείκνυται σε όλη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Είναι γυναίκες νέες, κάτω των 45 ετών και απαιτούν οπωσδήποτε γονιδιακό έλεγχο. Φαίνεται ότι η πρόγνωση δεν διαφέρει από τις μη έγκυες όταν συνυπολογίζονται παράγοντες όπως η ηλικία, το στάδιο, ο υπότυπος και η θεραπευτική αντιμετώπιση. Και αυτό ισχύει κυρίως για τις γυναίκες που νοσούν κατά τη διάρκεια της κοίησης. Η πρόγνωση είναι πολύ χειρότερη στα περιστατικά μετά τον τοκετό. Και βέβαια η διαχείριση θα πρέπει να γίνεται από διεπιστημονική ομάδα με φροντίδα για τη γυναίκα και αίσθημα ασφάλειας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Γροσμανίδη.